είμαι 3 hearts. Ούτε εγώ, έχω 2 bars από hunger. Λοιπόν, παιδιά, πάρτε βασικό loot για τώρα. Πάρτε βασικό loot για τώρα, οκ. Πάρτε βασικό loot. Να πάρουμε αυτά τα gold blocks που είναι εδώ πέρα. Να πάρουμε τουλάχιστον gold armor. Μπρο, περίμενε. Άμα δεν γίνει το σκόλπο μου μέσα. Θέλω 3 καπουτσίνο. Ελληνικό θα φτιάξεις. Μπαμπά, θα μου δώσεις ένα καπουτσίνο. Παιδιά, να ξέρετε, τελειώσαν τα πρώτα 10 λεπτά. Ξέρω ότι είσαι πολύ. 10 λεπτά. 20. 10 λεπτά. Τελειώσαν τα 10. Α, Να πάρεις, σε κατάλαβα, Μπόμπιρας! Όχι μπόμπιρας! Ρε μπρο μου, το πλοίο έχει πάνω τόσα log και δεν το έχετε πάρει χαμπάρι, δικά μου τα log. Iron. πού? Δεν ξέρω. Μπρο, απλά φτιάξτε stone tools, ξέρω εγώ, δεν πρόκειται να κάνουμε. Επίσης είμαι 3 hearts, Μπρο, πήγα να μαζέψω wood, αλλά μου βρήκε μπόμπιρας, μπρο. Μπρο, εγώ ξέρετε γιατί το θέλω το iron. Εγώ θέλω να ανέβω Shields πάνω, το γιατί θέλω δεν το έχει iron. τίποτα. Για shields το θέλω το iron. Μπρο, τουλάχιστον ένα shield. Εσείς... Είμαι ηλίθιος, ακούστε ρε, λίγο. είμαι ηλίθιος. Εσείς σε φάση είσαστε όλοι μαζί και εγώ είμαι μόνος μου και... Ο Νίκος έχει πάει, κάνει το δικό του πράγμα, προσπαθεί να πάρει το δικό μας loot. Οπότε πολύ καλό teamwork. Τελείωσες, να βάλω. Εγώ. Μπρο, γάμω τα Εγώ. mobs, ρε φίλε. Εσύ σε λίγο τελειώνεις. Ναι, σε λίγο τι λέω. Ξέχασα ότι όπως δουλεύει στο Java Edition, μπορείς να κάνεις block τα creepers με block στα πόδια σου. Φυσικά. Επειδή τα hit markers είναι τα ίδια. Υποθέτω. Παιδιά, Αποφεύγω όποιο fight βλέπω αυτή τη στιγμή μπροστά μου. παιδιά, τώρα συνειδητοποίησα πόσο δύσκολο είναι αυτό το map. Δεν έχει τίποτα καλό. Αυτό σου λέω, ρε φίλε. Γιατί απλά δεν έβαζες ένα κανονικό κόσμο για να έχει περιμένουμε, πλάκα. ξέρω εγώ, ποιος θα καταφέρει να πάρει καλύτερο gear. Δεν έχει πλάκα. Μπρο, αυτό είναι ακόμα χειρότερο από κανονικό κόσμο. Αυτό. Το Έχει Mary παντού X. mobs και είναι παντού Άκου, blocks και και σε κανονικό πράγματα. Κάτι το κόσμο. peaceful, ρε φίλε, Άκου. πεθαίνουμε από Αυτό mobs. λέω και εγώ, ρε Ωραία, γαμώ. ωραία, το κάνω peaceful, αλλά μόνο... Ωραία. Ναι, μου την έχουν πέσει 5 mob γάμο το. Δόξα σοι ο Θεός. Και τώρα δεν μπορούμε να πεινάσουμε κιόλας. Δόξα σοι ο Τέλεια. Θεός. Εντάξει, εντάξει. Κάντο μέρα. Δεν το κάνω. Είπα, Να το κάνεις. δεν θα το κάνω. Μα είναι ήδη πίσω. Αυτό Να το δεν κάνεις, αλλιώς βγαίνω και θα παίξεις μόνος σου. Ωραία, yes. Ρε φίλε, για ποιο λόγο το θες να είναι μέρα, πες μου τώρα. Γιατί δεν βλέπω. Δυνάμωσε το brightness. Αυτό, πάνω το Τέρμα no, είναι. ξέρω εγώ. Πάντα τέρμα το. Ωραία, λοιπόν, να το βάλω always day. Να το βάλω always day. Αυτό λέω κι εγώ. Δεν είπες κάτι. Δεύτερον, μη μου σπάσει τα παιδιά. Βάλ το always day. Εντάξει. Nice. Επιτέλους. Εγώ στην ευχή της Παναγίας έχω πάει, δεν έχω ιδέα που είμαι. Εγώ φτιάχνω τα τρίτα μου Όχι, tools, ξέρω εγώ. Η τρίτη φορά που Όχι, φτιάχνω τίποτα. stone tools. Λοιπόν, η μόνη μου ελπίδα είναι το strip mining. Στριπτίσμα. Ρε φίλε, ποιος νομίζεις ότι θα κοιμηθεί, μπρο μου. Μπρο, ποιος κοιμάται. Μπρο, το κρεβάτι το θέλει. αυτό. Το κρεβάτι ξέρεις τι το θέλει. Για να Ευχαριστώ. κάνει τέτοιο, για να κάνει. Είναι κάτι σαν Bedrock. MLG λέγεται. Α, όχι, Σαν- όχι, θέλει Ναι, να κάνει εσύ, bedbomb. MLG είναι και το έχω κάνει πολλές φορές. Ναι, θέλει να κάνει και bedbomb, παιδιά. Θέλει να κάνει και bedbomb, οπότε προσέξτε, μην πάτε nether. Μα δεν θα είμαστε στο Nether. Μπορούμε να πάμε. Αφού δεν μπορούμε να πάμε στο Nether. Αυτό. Μπορούμε. Σιγά μην κάτσω να προσπαθήσω να πάω στο Nether. Πάω στο άλλο island εγώ. Μπας και έχει τίποτα. Α, έχει logs εδώ. Ρε, πάνω στο ship έχει logs. Γιατί κανένας δεν το είδε. Μπρο, εγώ θα γίνω. Εγώ βρήκα μια πεταμένη πίκαξ. Ναι, δικά μου. Ειδικά μου είναι αυτά τα πράγματα που βρήκες, το ξέρω. Είχα πάει Είσαι μέσα ακόμα εκεί. Μπρο, εγώ είμαι στο τέτοιο. Εγώ έχω πάει στην άλλη πλευρά. Όχι από εκεί που είσαστε εσείς. Μ' αρέσει που Είμαι στο άλλο μιλάτε σαν νησί. να είστε teammates, ενώ σε 3 λεπτά, ξέρω εγώ, σε 6 λεπτά θα Σε έρθει. ποιο νησί είσαι, σε αυτό με το άγαλμα. Μισό, είμαστε free for all Ναι, ή έχουμε ναι, teams. ναι. Μπρο, έχουμε τα το ίδια έχω teams με λουτάρει. πριν. Α,
Ναι, αυτό. Και μιλάς με το enemy, με τους enemies αυτή τη στιγμή. Και δίνεις info. Γιατί έχει bricks εδώ. Έχει torches εδώ, ωραία, θα πάρω torches. Πού είστε εσείς ρε? Εγώ πάω να πάρω full gold. Όχι. Εγώ είπα που είμαι, δεν ξαναλέω. Γιατί ρε? Οκ. Βρήκα τον Διονύση. Τηλέμαχε. Απλά Έχω ελάτε στο stone tools. καράβι, θα με βρείτε. Τηλέμαχε, έλα εδώ. Κοίτα τι θα κάνω τώρα, και μπαμ. Και τώρα ξέρεις, θα φτιάξω. Τι? Θα φτιάξω ένα iron pickaxe. Κοίτα τι έχουμε τριγύρω μας. Έχει cave εδώ. Σε παρακαλώ, πες μου ότι είναι όντως cave και δεν είναι scam από το παζάρι. Σκάμ! Πάρτε στο waterfall, σκάμ! Έχω stone tool. Τι σκατά. Τι είναι αυτό. Έχει painting Ένα ξέρω. EG με κρεβάτι, motherfuckers. Όχι, τσέστε εδώ. Κι άλλο music disc. Nice. Εγώ έκανα EG με κρεβάτι. Μολ. Και δεν απαγορεύω C418. Μπρο, βρήκα ένα μεγάλο Όχι, τσέστη στη μέση του αλήθεια, ναού μάλλον. και ήταν να Τηλέμαχε κοιτάξω πίσω να πάρεις gear. Τηλέμαχε, θα σου δώσω gear. Technoblade. Πού είστε? Τηλέμαχε, έλα εδώ που είμαι. Μπρο, εγώ έχω Περίμενε. πάει στις Παναγιές στα αμάχια, δεν ξέρω που είναι. Είμαι όπου να είναι. Τον Άγιο Πέτρο. Κι άλλο τσέστη. Μη μου πεις ότι έχει μέσα music disc. Παιδιά, Κι αυτό έχει music disc. Nice. άμα πάρουμε apples, Bookshelf. άμα πάρουμε apples, κερδίσαμε το challenge. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Τηλέμαχε, έλα εδώ που είμαι τώρα. Μπρο, έφτασα σε ένα village. Εδώ έχει πολύ φαΐ. Πού είσαι? Παραλίγο στο να entrance, πεθάνω. Είμαι στο entrance. Έλα, τηλέμαχε, έλα εδώ. Τηλέμαχε, Έχω φτάσει σε πίσω ένα σου, desert πίσω village. σου. Διονύση. Οκ, έρχομαι. Έλα. Τέλεια. Ρε, Μπρο, δεν πώς μπορούμε- έχεις gold τέτοιο? Κοίτα. Άμα ήταν ο Βαγγέλης Oh. εδώ πέρα. Καταλαβες, γι' αυτό ήθελα το Μπρο, iron. περίμενε. Παίρνω, μαζεύω λίγο hay και έρχομαι. Φέρε μου λίγο gold. Κοίτα, σου Κα- φτιάχνω άρμα. Πρώτο. Βασικά, Ανοίγω πάρε όλα τα αυτό πρώτα. σπίτια. Hopper. Έχω και τα άλλα. Γιατί τα σπίτια μου έχουν hopper. Bookshelf. Τηλέμαχε μη φύγεις. Αν βγει. Μοιραία, θες να βρεθούμε. Λοιπόν, ανεβαίνω πάνω, παιδιά, έρχομαι σε εσάς. Πού είστε στο καράβι. Ελάτε στο καράβι. Όχι όλοι. Στο τηλέμαχο και στο Διονύση. Βασικά, Διονύση και τηλέμαχο, ελάτε στο καράβι. μισό Να μου δευτερόλεπτο δείξετε ρε τι μπρο, πήρατε. θέλω να ετοιμαστώ λίγο ακόμα. Πάρε και αυτό εδώ το gold block. Έτσι κι αλλιώς το grace period τελειώνει σε λίγα λεπτά, σε 3 λεπτά. Οπότε, Μου φτιάχνεις πατουσάκια. να φτιάξω, ναι. Μπρο, φτιάξε και σε μένα. Μην φτιάχνετε Μπρο μόνο μου, σε εσάς. σου είπαμε, μην έλα εδώ. Το ξέρω, προσπαθώ να έρθω. Οκ, λοιπόν, τηλέμαχε. Γιατί είναι Java, bro, δεν είναι... Thanks. Το Java είναι γαμάτο. Το τσάβα είναι γαμάτο. Ναι, εσύ. Απλά πρέπει να το μάθω, ρε φίλε. Πώς είναι τι στο Bedrock. Ναι, όντως κι εγώ παίζω το Και εγώ σοβαρό παίζω περισσότερο Bedrock παρά Java, επειδή παίζω στο PlayStation. Έλα, Ενώ ξεκίνησα από Java. Νηρέα, έλα. Ρε. Τώρα θέλουμε λίγο. Έχει όχι, πάνω σου, έχει δεν είμαι πάνω σου. φάγμα, είμαι κάπου πιο χρειάζομαι μακριά. Weed. Θέλω, Αν θέλω, weed. Έχω θέλω. weed, έχω Εμείς weed. Έχουμε, έχει village εδώ. Έχει village Το εδώ. ξέρω. Πού είστε, παιδιά, ελάτε στο καράβι. Έφτασα στο καράβι. Το θέμα είναι δεν ξέρω πώς να τα ανοίξω με αυτό το texture pack. Πάσα σε options νομίζω. Options. Πάρε Technoblade λίγο. Μισό, Λοιπόν, Setting. Μπρο, δεν πού ξέρω, είστε, μαμά. ελάτε εδώ. κάτσε. Βλέπω. Όχι. Ρε, Διονύση, ανοίξει τα coordinates. Αυτό κάνω. Νίκο, πήγαινε από την μπροστά μεριά του αγάλματος. Ακριβώς από μπροστά. Μπρο, μόλις έφυγα μπρο. Περίμενε, έρχομαι. Ευχαριστώ, δελφινάκι. Πήγαινε στο general. Στο βγάζει νομίζω. Είμαι ακριβώς μπροστά από το άγαλμα. Βίντεο, όχι, περίμενε. Κάτι έχουν κάνει τα παιδιά, το έχουν πάρει. Μαμά, Options, δεν το list, έχω πάρει. achievements, dressing room, invite to game, options. Εκεί θα είναι στο music, Το έκανα. difficult. Λοιπόν, παιδιά, πού είστε. Done. Θέλω. Να, ωραία. τηλέμαχε, θέλω Λοιπόν, wood. Διονύση και τηλέμαχε που είστε. Πες μου Παιδιά, έχουμε coordinates. 20 λεπτά πριν ανοίξει το PvP. Μπρο, πείτε μου coordinates, γρήγορα. Άκου λίγο. Λοιπόν, Δεν τελείω, να πες μου. Νίκο, είμαστε ακριβώς είμαστε στο λαβύρινθο.
Πήγε στο άγαλμα. Α, μες στο λαβύρινθο είστε. Ναι, ναι. Α, έρχομαι. Θέλω wood γρήγορα. Θέλω wood. Μοιρά. Έχω wood, έρχομαι. Λοιπόν, ρε, άκου λίγο. Και σου δίνω Ο armor, λαβύρινθος σου που είναι δίνω αυτό. armor. Και μετά πάμε στο καράβι στο Μοιρά, Άγγελο. πού είσαι? Μπρο, για MLG καλύτερα να πάρουμε hay. Μετά μας κάνουν πει όλους στο αρχικό. Πού είναι το τέτοιο ρε, πού είναι το... 149. Τηλέμαχε, έλα εδώ πίνε. Στην Πολυγαλινία. Ευχαριστώ. Έμενε 149. Κάθομαι λίγο ευκαιρία, μην με βαράτε. Λοιπόν, παιδιά, δεν θα σε Α, βαρέσουμε. να σας βλέπω. Θέλω wood γρήγορα, θέλω wood γρήγορα. Έρχομαι. Ρε, έχουμε 3 λεπτά grace period πριν πάμε όλοι στο τέτοιο και σκοτωθούμε. Έλα εδώ. Περίμενε, έρχομαι. Επειδή μετά αρχίσουμε. Έλα. Πρέπει να σου δώσω gear, Ναι, μετά από Φέρε μου σημαντικό gear. με το παλεύει. Περίμενε. Πάρτε ένα Hable. Πάρτε 7 δύο Hable. λεπτά. Δώσε και ένα Ρε, στον δεν τηλέμαχο έχω- για MLG. Έτσι κα... δεν χρειαζόμαστε MLG ρε φίλε, εφόσον στο πλοίο θα πάμε. Ναι. Άμα πες μου από Βαγγέλη, ψηλά. Ούτως ή άλλως σε λίγο θα δούμε. Φέρε μου άρμα. Ναι, γι' αυτό θα μας πάω. Λοιπόν, Βαγγέλη, Πάμε να πάρουμε το τέτοιο. τηλέμαχε, έλα εδώ που είμαι. Βαγγέλη, έχω κάτι να σου δώσω. Έλα εδώ. Φέρε μου όλο το armor. Ναι. Θέλω wood. Κι άλλο helmet. Τι να το κάνω το helmet. Σου λείπει κάτι. Πάρε. Ναι, chestplate. Πάρε. Ναι, το χρειάζομαι εγώ. Φέρ το τώρα. Α, νόμιζα είσαι εσύ αυτός. Μα το Έχω και ένα φίλε. helmet. Κάμα το γιατί τα παίρνω εγώ. Πάρτε και ένα εδώ. Ήρθα. Νίκο, είσαι στο άγαλμα. Μπρο, γιατί έχεις βάλει Έλα στο άγαλμα λίγο. ένα γουρούνι λιοντάρι. Έλα, πού είσαι. Έλα. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε λίγο. Έχουμε ένα λεπτό πριν όλοι πάμε. Έχω φύγει στο- λίγο, Ωραία. Έχεις άλλα gold. Έχω. Ρε, Πόσα έχεις? PvP δεν θα παίξουμε μαζί με την ομάδα μας. Ναι, όχι, θα παίξουμε εναντίον της άλλης ομάδας. Πόσα gold Γρήγορα. έχεις? Ναι. Διονύση, Περίμενε πόσα να gold έχεις? πάρω blocks. Έχω Νίκο, έλα στο... Να σε, Νίκο, εδώ. ένα stack και 12 blocks. Μπρο, τι, Έχω- φέρε μου. έχω- όχι 12 blocks, έχω... Φέρε μου 9 gold. Φέρε μου 9 gold. Πάρε 12. Nice. Πόσο apples έχεις. Ένα, γι' αυτό στο είπα, για να πάρουμε κι άλλα. Ρε, άκου λίγο. Περίμενε. Πάμε στα δέντρα, εδώ. Λοιπόν, πάω στα δέντρα και ξαναγυρνάω. Ρε, ακούστε λίγο. Εγώ τώρα... Νίκο, θέλουμε μήλα. Μας αντιγράφουν. Μοιρά, πάρε αυτά. Περίμενε, σπάω leaves. Ωχ, ρε, ξέξω. Δεν το θέλουμε το Κάτσε, δεν bait. μπορείς να φτιάξεις shield σε αυτό το version. Δεν πειράζει. Ναι, εγώ δεν θα έχει τα shields. πηγαίνω. Α, όχι, υπάρχει shield. Α, υπάρχει, ναι, στο 1,9 μπήκε το combat update, Ναι, ισχύει. αυτό. Είπα και εγώ. Ναι. Νίκο, πάμε να βρούμε μήλα γρήγορα. Λοιπόν, παιδιά, Διονύση, 10 βρήκα ένα δεύτερα- μήλο. 10 δεύτερα και όλοι γινόμαστε TP στο spawn. Για Ρε, Νίκο, να- έχεις γρήγορα. flint. Νίκο, έχεις flint. Όχι. Μπρο, δεν πετάει άλλα. γρήγορα. Ναι. Όχι, με teams θα παίξουμε. Με τι, απλά. Ωραία, τέλεια, κατάλαβα. Μοιρά, πρέπει να τους βρούμε και να τους σκοτώσουμε. Όχι, αλλιώς όλοι θα πάμε spawn, όλοι θα πάμε spawn. Γιατί Εγώ προσπαθώ να πάρω Για να apples. πολεμήσουμε, ρε φίλε, και να μην πάρει 1000 χρόνια. δεν πειράζει. Καλύτερα Μπορείς να μου δώσεις άλλα να 5 λεπτά. Please, Διονύση, δώσε άλλα 5 λεπτά. Όχι. Έλα ρε Το Διονύση. βίντεο μετά θα γίνει πάρα πολύ long, παιδιά. Όλοι το θέλουνε. Οκ, 3 ακόμα λεπτά. Μπρο, εμένα οι γονείς μου δεν με αφήνουν άλλο. Οκ, τότε ρε πάμε spawn. Βασικά όχι, θα πολεμήσω με τον Βαγγέλη. Στο ένα ακόμα apple, ρε φίλε. Του Βεντελεδίνα. Ρε φίλε, τι πω, να βγει ο τηλέμαχος, θα είναι κανονικά 2 βίντεο, τώρα είναι Ναι, 3 αυτό, βίντεο. αυτό όντως. Τηλέμαχε, Οπότε- τηλέμαχε. Αν αφήσεις Ναι. όμως το gear σου, για να είναι δίκαιο και να το κάνουμε ένα Τι? 2-2 και να βγεις κιόλας. Λοιπόν, παιδιά, πάμε και εδώ. Αν ξέρω εγώ κάντε το. Να κάνουμε τώρα το PvP. Ένα δεύτερο θέλω, μην με κάνεις teleport, ένα δεύτερο. Ρε και εμένα μην με κάνεις. Οκ. Κάνε μας απλά για Ένα να... δεύτερο θέλω, περιμένετε.
Πήρες κανένα Apple? Μπρο, δεν πήρα. Φέρετε μου Apple. Όχι, δεν έχω τίποτα. Ω, Apple! Δώσ' το μου. Δικιά μου σειρά, δικιά μου σειρά. Δώσ' μου. Πάρε. Νίκο, Ναι. πού είσαι? Δεν δουλεύουν μαζί, δεν δουλεύουν μαζί, το έχουμε. Μετά έχετε. Μπορούν και τα άλλα Ρε. leaves να πετάξουν Apple. Όχι, πρέπει να είναι πάνω σε Ρε, δέντρο, δεν ισχύει. κάνεις teleport. Ω, βρήκα είναι cave! placed. Βρήκα cave! Άσο και τώρα, δεν προλαβαίνουμε. Λοιπόν, ρε, οκ, 30 δεύτερα. 30. Περίμενε, πότε 19. πέρασαν 3 λεπτά? Ρε φίλε, όχι. Γιατί Γιατί πότε απλά πέρασαν 3 να μην λεπτά? παίξουμε Ρε, βλέπω το PvP recording μου, μόλις έχουν συναντηθούμε. περάσει. Τι είπες Ρε Διονύση? φίλε, Βλέπω το recording μου. Επιτέλους τελείωσε η βροχή, ρε φίλε. ρε, ποιος είναι, Νίκο, ποιος, ναι, ακούστε με λίγο. Ποιος συμφωνεί να παίξουμε PvP όταν βρεθούμε με κάποιον να παίξουμε PvP με αυτόν? Όχι. Γιατί Όχι, ρε γιατί φίλε, μετά θα έχουμε πάει και πολύ. περισσότερο, Ωραία, έχουμε βασικά. περισσότερο χρόνο να ψάξουμε γεία ρε. Ναι, αυτό. Τώρα ρε φίλε, δεν Βρόχο. έχουμε ελπίδα να αγαπητά. Οκ, εντάξει. Πάμε στο forest εκεί. Ναι, ρε φίλε, αλλά δεν Έμελ, έχουμε γίνε κανέναν bed. τρόπο να Μπρο, ξέρουμε πού δεν είναι ο άλλος. έχω άλλο χρόνο. Οκ, yes. ναι. Για να είναι ένα δίκαιο 2v2. Γι' αυτό, μη σπάς αυτά, δεν σου πετάνε. Όπα, κάτσε. Μοίρια, να σε ρωτήσω κάτι. Τι? Να ξέρεις... Θα πας στο πάρτι της επαγωγής. Όχι. Γιατί Είσαι ρε, και εσύ αν είσαι στο άρρωστος. φροντιστήριο. Ναι. Εγώ και εγώ ήμουν πέρσι. Άκου λίγο Διονύση. Πες. Στην επαγωγή. Μας έβαλε Όπλα, κάτι όπλα, αρχαία. Σας έβαλε κάτι αρχαία. Οκ, Ναι, οκ. μας είχε βάλει ασκήσεις. Κι άλλο Όπα, Apple. κάτσε, οι villagers πουλάνε πράγματα. Οι villagers θέλουν πράγματα. Κάτσε. Διονύση, πρέπει να πας σε αυτά τα δέντρα, ξέρεις γιατί δεν πετάνε. Επειδή δεν είναι, είναι δέντρα που έχουν πλεϊσάρει. Έχω πάει στο forest Όπα, και μου κάτσε, έχει δώσει κάτσε. ήδη 2. Εδώ πέρα, ναι. Ωραία, πού είσαι, τα θέλω. Πού είσαι? Είμαι σε ένα forest. Ρε φίλε. Θα σου δώσω ένα για να έχουμε 2 ο καθένας. Ναι, όντως, πού είσαι. Έλα εδώ πίσω. Εδώ είμαι στο forest. Είμαι μείον 30, 206. Έχεις βρει κανένα Νίκο, κανένα, έχεις βρει. Όχι, μέχρι τώρα. Κάνε γρήγορα. Έχω Όχι, τρία. μου έδωσε το Χρειαζόμαστε πρέπει να food. τα σπάμε τα χέρια. Χρειαζόμαστε Όχι, θα food. μείνει πίσω, δεν πειράζει. Βασικά, Ναι, όντως, θα μείνει πίσω, δεν χρειάζεται. Τι. Ρε, δεν μου Μοίρια, βρήκα Ναι, πήρα, τέτοιο, πήρα. νομίζω ότι έχει κολλάδε. Δεν μου έχεις δώσει gold, ρε. Δεν μου έχεις δώσει gold. Έλα εδώ πίσω. Περίμενε, μάζευω apples. Προσπαθώ Εγώ. λίγο. Εσύ έλα, εδώ πέρα έχει ολόκληρο forest. Village. Έλα ρε μπρο μου. Να σπάω να Φτιάξε σε chest, γιατί μπορεί μέσα σε chest να έχει apples. Κάτσε, άμα ο τύπος είναι σε village, αυτό σημαίνει. Λοιπόν, Τα birds φύλλα πετάνε. ναι. ξύ- Όχι, όλα όχι, τα φύλλα. όχι, δεν πετάω. Εκτός από τα κάσια. Τόση ώρα τα σπάω, ρε φίλε. Και πήρα κι άλλο. Ρε μπρο, αντί για τέτοια. Αντί για apple μου πετάνε sticks. Ναι, μπορώ να σου πετάξω και στήξω. Ναι, το ξέρω, τα apples ξέρεις πόσο πιθανότητα έχουν. Για να πέσουν. Ένα εγώ στα 300 βγαίνω. φύλλα. 5% έχουν, 5%. 5%. Ναι, ένα στα 300 φύλλα. Διονύση, εγώ βγαίνω. Οκ. Οκ, Έλα, για... Να σου πω, μόλις βγείτε, στείλτε μου μία τα μαθήματα, οκ. Οκ. Ναι, θα στα στείλω. Ρε, πού είσαι. Γεια. Ρε, αυτοί τώρα ξέρεις τι έχει γίνει, Βαγγέλη. Αυτοί έχουν βρει. Κλείνω και από το call, Νίκο, Ναι. βρήκα το village σου. Ναι, βγες και από το call. Όπα, κάτσε. Αυτό σημαίνει ότι Γεια. είναι κάπου κοντά. Ρε φίλε, το καλό είναι το village, είναι εντελώς ολοτάριστο. Αλλά δεν έχει chest. Ναι, τώρα ψάξω για apples. Λοιπόν, παιδιά, εγώ λέω να το κάνουμε ένα ωραιότατο free for all. Ναι, αυτό μπορούμε να βαρέσουμε όλοι Είσαι όλων. το Minecraft. 3 μίλα! Μπράβο, μου έκλεισε το Minecraft, κάτσε, ξαναμπαίνω. Μπρο, είμαι ηλίθιος, Διονύση. Μπορούσα να είχα πάει στο village που είχα βρει στην αρχή που μου λέγατε ότι βρήκατε τα gold. Μπρο, γι' αυτό σου λέγαμε τόση ώρα να μην φύγεις. Όχι, σε κανονικό village είναι ο Νίκος.
Αυτό λέω κι εγώ, θα μπορούσα. Ναι, ξέρω σε ποιο village είναι. Εκεί που ήμουν κι εγώ. Κάτσε, ξέρεις που είναι ο Νίκος. Ναι. Πάμε γρήγορα εκεί, πάμε γρήγορα εκεί. Πάμε γρήγορα Πού εκεί. είσαι, Νίκο. περίμενε. Ρε, το PvP αρχίζει Λούταρε σε 3 γρήγορα και λεπτά. φύγε. Το Νίκο, λούταρε PvP γρήγορα και αρχίζει φύγε. σε 3 λεπτά. Δεν θα Άμα προλάβει. άμα τους προφτάσουμε. Τι θα προλάβω, ρε. Αν είχατε έρθει Οκ. εδώ πέρα, το village θα ήταν ολουταρισμένο. Λοιπόν, ρε, Βαγγέλη, μας. Έρχομαι. να σου πω. Άστα φύλλα τώρα, δεν Βασικά, πειράζει. Παιδιά, δεν με αφήνει να πω. Γιατί? Μου λέει enable to collect server. Οκ, λοιπόν, κάνουμε ένα μικρό pause. Τον βρήκα. Ξέρω που είναι. Βρήκα το village. Ωραία, λοιπόν, παιδιά, άμα θέλετε χτυπήστε Έχει να άλλο τον village ένα εδώ στον πέρα άλλο. πολύ. Shables. Ρε, πού είσαι, πες μου colts, πες μου colts. Α, είναι abandoned αυτό, ρε. 96-500. Chest! Πατάτες, ρε φίλε. Λοιπόν, οκ, Καμώ για τις όσους δεν πατάτες σου. ξέρουν, το PvP είναι enabled από εδώ και στο εξής. Και σε Ου. 3 λεπτά πάμε όλοι spawn. Ρε φίλε, τι Μπρο, 3 γρήγορα λεπτά πρέπει να βρω τώρα. ένα σπίτι. Ρε φίλε, για να μην... Έχει ένα διαλυμένο σπίτι εδώ. Μπάγκαρε το generation. Έχει σπονάρει μόνο ένα wall. Κάτσε! Ο cave! Μη πας μακριά ρε Βαγγέλη, πού έχεις πάει? Δεν πάω μακριά, στο Πού είσαι? τέτοιο είμαι. Ναι, ρε Βαγγέλη. Εδώ, στο village σου Ρε, λέω. Σου Βαγγέλη. έχω πει και τα Μπέντε coordinates. MLG. Ρε, Μπέντε Βαγγέλη, MLG. άσε με λίγο. Ρε, άκου λίγο Βαγγέλη, ας μείνουμε μαζί. Έλα. Μπορούν να σε τζαμπάρουνε τώρα και οι δύο μαζί. Αν Το ήξερα εγώ καταλαβαίνεις που είναι ο αυτό, Νιράς έτσι. τώρα θα είχατε πεθάνει και οι δύο. Αυτό. Το... Καλά, εμένα δεν θα με σκοτώνες, αλλά... Ναι, τούμπα. Λοιπόν, Βαγγέλη, πού είσαι? Εδώ στο λέω. Κάνε μου slash del για να μου πεις τα codes, επειδή δεν είμαι σίγουρος. Slash del. Ω, Νιρά! Νίκο, πάμε στο cave. Νίκο, πάμε στο cave. Εγώ βρήκα τον Νιρά, πάμε. Μαλάκα, δεν υπάρχει περίπτωση να είναι μαζί. Δεν είναι μαζί. Δεν το πιστεύω Ωραία. να είναι μαζί. Δεν το Τι δεν με Μας αφήνει! Πάμε Μας στο κάνουνε cave του bait, village. μας Πάμε στο κάνουνε cave bait, του μας village. κάνουνε bait. Πάμε. Μας κάνουνε bait σίγουρα, μας κάνουνε bait σίγουρα. Μας κάνουνε bait. Μόλις τώρα είδα τον Νιρά, φίλε, λίγο πιο δίπλα από το village ήτανε. Λοιπόν, παιδιά. Κι άλλο Βαγγέλη, bait. Βαγγέλη. Έχω βρει 3 beds. Ας κάνουμε meetup. Δεν... Μπρο, το village αυτό είναι πολύ μικρό. Δεν έχει σπίτια. Ναι, πού είσαι? Μόλις τώρα εμείς Να, έχουμε σε φύγει βλέπω από το Βαγγέλη, σε village. βλέπω, σε βλέπω. Εμένα ήταν ο Νίκο. Ναι, κι εγώ. Έλα. Λοιπόν, Ποιον βλέπετε? Φέρε μου λίγο gold, φέρε μου λίγο gold. ναι. Πόσα Ποιον apples βλέπετε, έχεις? ρε? Έχω 4. Θέλω κι άλλα. Πάρε βασικά. Θέλω πάρε 18, όλα. θέλω 18. Πάρε, λοιπόν, ναι. Όπα! Ρε, δεν υπάρχει περίπτωση να είναι μαζί. Ο Νίκος πριν από ένα δευτερόλεπτο έλεγε. Άμα Ναι, ότι ήμουν είναι στο μαζί, village δεν και ο είναι. άλλος ήταν όπου να είναι, ρε. Και ο άλλος ήταν όπου να είναι, αφού μας μπεϊτάρουνε. Το βάζω στοίχημα. Ο Ναι, Νιράς δεν το είναι βρήκα. ικανός. Μπρο, βέβαια, περιμένουν κάνει κάτι τέτοιο. να έρθουμε. Ναι. Το village αυτό είναι abandoned και δεν έχει τίποτα, δεν έχει chest. Λοιπόν, οκ. Λοιπόν. Έχει, Έχει 3 chest, άπλες αλλά έχει. δεν έχω. Εγώ τα δεν λούταρα. έχει. Όπα, κάτσε, Καλή αλλά αυτό ώρα. σημαίνει ότι ήταν εδώ γύρω. Το πήρα αυτό το chest, δεν Βαγγέλη, να σε είναι. ρωτήσω κάτι, Βαγγέλη. Ναι. Έχεις Ου, αέριο? ένα τεράστιο village που βρήκα. Όχι. Μπρο, το πίστευσα σου τώρα. Ναι, ρε. Ότι για το village. Κοίτα, έχει λίγους εδώ. Καλά, μπρο. Καλά, μπρο, μου, αν δείτε τον Νιρά να σε έρχεται τώρα να κατέβασε. Μη. Μπρο, πώς πήρε shield. Τώρα το είδα. Είναι τεράστιο αυτό το village. Λοιπόν, ρε, ακούστε εδώ πέρα. Έχουν περάσει. Λοιπόν, παιδιά, πάμε ένα κέντρο Δεν θα μας βρουν ποτέ εδώ. Ένα λεπτό περίμενε, ένα λεπτό. Όχι, μπρο, μου, όχι. Έχω ήδη περιμένει μισή ώρα. Περισσότερα από ό,τι θα Τώρα έπρεπε. βρήκες και εσύ που ήρθες σε village. Ωραία, πάρε ένα λεπτό. Ένα λεπτό ακριβώς με το ρολόι. Γιατί βλέπω το recording αυτό. Και μετράω ακριβώς την ώρα. Έχει πόσες stone, ζωές έχει έχει Διόνυση φυλακία? γρήγορα, έχει stone, please. Νιρά, σας Έστω μπεϊτάραμε. και ένα. Μα την Παναγία. Μα την Παναγία. Έλα, ρε, Golem, δεν το σώπα. καταλάβαμε. Έλα ρε μπρο, δεν το καταλάβαμε, σοβαρά. Έλα, ρε, Σκοτώνουμε όχι, τον μας Golem. έλεγες, Πω, εμείς τρόμαξα θα τόσο το άσχημα ρε. Νίκο, δώσε μου το apple, Νίκο, δώσε μου το apple. Αυτοί οι δύο μαζεύανε apples. Μπρο, Ήταν κολλάω, μακριά χτίζω και δεν μαζεύανε. μου κάνει register τα blocks. Κάτσε, μήπως σου έχω τον beat. Μόνο ένα βρήκες.
3 σου Διονύση, μάζεψε Ένα vlogs για μου το fight. δώσες. Δεν είναι πολύ χρέο. να βρούμε. Γιατί έχει μόνο ένα! Μπούχου, Νίκο, κλάψε. Το σκότωσε στον golem. Να. Ρε, Δώσε ρε, ένα. ρε. Ρε, κάτι δεν πάει καλά, μας μπεϊτάρουνε. Πάμε να μαζέψουμε τέτοιο. Μπρο, το Νίκο. ξέρω, τι Κοίτα μας με, λες ρε κοίτα φίλε. με, τι. Πιο fake λόγια από το μάνα του τα δυνάτησε. Παιδιά, ακούστε Έχεις λίγο. το solo iron. Κομμά Ναι, χοντρός. πάνω μου. Yo, that was me. Έχεις ένα iron. Νίρα village! Νίρα μα την Παναγία village! Έλα από εδώ! Όντως! Κάνω βίλαν! Μπρο, κάνετε σαν αυτιστικά. Λοιπόν, ωραία, πάμε. Τι είναι πάμε αυτό, όλοι Διονύση, γύρω. τι είναι αυτό, κοίτα λίγο. Πού είσαι? Όχι, γυρίσαμε πίσω ρε, κάναμε τον κύκλο, κοίτα. Λοιπόν, παιδιά, ήρθε η ώρα, μην κλαψετε καθόλου. Δεν μπορώ άλλο. Θα μας κάνεις teleport. Μισό. Εγώ έβαλα σέλα σε ένα άλογο και το καβαλάω. Όπως ένα καβαλάω κάτι άλλο είναι μόνο. Νίρε, κοίτα μία. Λελέ. Ανέβω στο άλογο. What the- Πέσαλα! Α, όλοι εδώ είμαστε. Μπρο, είμαι ο μόνος που δεν έχει shield. Γιατί παίζουμε ξύλο. Ναι. Δεν είπαμε να παίξουμε ξύλο Δεν ακόμα. είπαμε. Ρε φίλε, είπα τόση είπαμε, ώρα. αφού είναι ανοιχτό το PvP, ρε φίλε. Και μα το Θεό το κάναμε τόση ώρα, το κάναμε 7 Νίρε, ώρες. Νίρε, έλα από εδώ. Μπρο, Νίρε, δεν έλα έχω από εδώ. ασπίδα, Διονύση. Πάμε να το κάνουμε 2v1. Πάμε, Νίκο πάμε. το Διονύση! Νίκο το Διονύση! Περίμενα. Γιατί με λαγκάρει τόσο ρε, με κάνει τηλεμεταφορά το κεφάλι μου. Ρε Βαγγέλη, μα το Θεό να βοηθήσεις. Μπρο, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Είμαι άχρηστος. Δεν έχω Ξέρω. shield, ρε φίλε. Ούτε εγώ δεν Όλος έχει iron sword. Νίκο φάει το apple. Έχω φάει μόνο με ένα άπλο έχω Μαλάκα, μείνει. πώς Με κάνει αγκάθισε. κόπο και λαγκάρω τη ζωή μου. Ρε λαγκάρει όντως, βαράω και μου κάνει το κεφάλι μονά. Λαγκάρω. Ρε πώς με βαράς ενώ έχω shield. Στο κάνω disable. Δεν μου το κάνεις Αφού έχει εσύ axe. στην φωνή μου. Και ρε, όταν σε βαράω μου γυρνάει το κεφάλι. Μα το Θεό μπορώ να σου δείξω το recording μετά. Θα το δεις. Ρε, με λαγκάρει πολύ το Java mod. Δεν φταίει το Εμένα Java, όχι. φταίει ότι είμαστε... Το Java μου. Δεν φταίει Φέιτ, αυτό. είμαστε σε κλίση, ρε φίλε. Είσαι σε κλίση ταυτόχρονα και παίζεις online. Τώρα το κατάλαβες, ρε φίλε. Και πώς δεν σου γίνεται disable η ασπίδα σου. Μου έγινε. Λοιπόν, Τι εννοείς? ρεϊτζάρα θα κλείσει. Μπορούσες να πας για το Έφαγα το- kill. έφαγα το Μπορούσες τελευταίο να μου πας για το άπλη. kill. Είναι peaceful, τι κάνουμε. Peaceful είναι. Ναι, πίσω. Ναι. Τότε γιατί παίζουμε PvP στο peaceful. Γιατί όχι. Γιατί περιμένουν στους μπαλάκες να σκοτωθεί ένας. Όχι, Iron δεν πέρα. Α, Iron εδώ είχε, ρε μπρο. Easy. Μπρο, είχε Iron κυριολεκτικά δίπλα στο ship. Σοβαρά. Είμαστε ηλίθιοι και οι σταματά να δύο. τρέχεις. Νίκος ο Διονύση είναι Νίκος. πιο δυνατός. Τι στο Διονύση ρε, με έχει μπουσάρει ο άλλος γάμο την τύχη μου. Τρέκα και πήγαινε στο Διονύση ρε. Τον πάω από πίσω. Αυτό που σας. Ναι, πάνω. Ναι, έλα, δεν μπορούμε να πέσανε, ξαναπολεμήσουμε. πέσανε. Νίκο, φύγε. Νίκο! Δεν μετράει, δεν μετράει. Χιλάρω και παίζω ξύλο με τον Βαγγέλη. Βαγγέλη, Ο Νίκος, Βαγγέλη. γίνε spectator. Χίλαρε Βαγγέλη. Βαγγέλη, σταμάτα. Βαγγέλη. Γίνε Βαγγέλη, spectator. σταμάτα να το επιτίθεσαι, τελείωσε. Απλά Διονύση γίνε Α, spectator. τελείωσε. Μην με Ναι, βαρέσεις. Βαγγέλη, λοιπόν, έχουμε Δεν τρία- το κατάλαβα. Λοιπόν, ρε, έλα, κοίτα με λίγο. Οκ, κοίτα με. Και πάρε και αυτά. Μπορείτε να μοιράσετε τον gear σας κι εσείς. Πάρε και... Νίκο, ωραία. έχεις κανένα apple, έχεις κανένα golden apple. Μπρο, δεν μου δείχνει την ασπίδα μου. Θα το Έχεις βάλω. κάτι άλλο. Δεν μπορώ να δω Ναι. την ασπίδα μου. Βαγγέλη, Όχι, δεν έχει περίμενε. κάτι χρήσιμο. Δεν μπορώ να δω την ασπίδα μου. Όταν βαράω μου γυρνάει το κεφάλι προς τον ουρανό. Βαγγέλη, Έχεις κοίτα το καλύτερο chat. σπαθί. Κοίτα το chat. Οκ. Αυτό είναι το μυστικό. Δεν έχω. Α, έχω. Περίμενε.
Μπρο, αφού όταν πηγαίνω στο τέτοιο και μου λέει στην περιγραφή συν 5 attack damage στο. Ρε φίλε, τι δεν στο είναι τέτοιο. το cooldown. Και σε αυτό που είπες εσύ μου λέει 4. Γίνε spectator Διονύση και Ρε κάνε φίλε. spectator τον Νίκο. Έτσι δουλεύει. Δεν έφαγα Απλώς καν. περίμενε, έχει το ίδιο Έκανα timer. MLG με κρεβάτι και με μισή καρδιά. Λοιπόν, Πήγα να Νίκο. δω φίλοι το chest στη μέση του λαβύρινθου και είναι άδειο. Μπρο, το ξέρεις ότι το κρεβάτι MLG είναι σκάτα μπροστά στα κοιτάμε Hables. λίγο, Είναι κοιτάμε πολύ λίγο. πιο εύκολο να κάνει Hables. Κοιτάμε λίγο, Βαγγέλη. Και δεν τρως και Πάρε- damage. Πάρε και αυτά, Βαγγέλη. Βαγγέλη. Τι να πάρω. Α, Λοιπόν, Ποιος το έβγαλε από Ρε, πίσω, γίνε στην μισή spectator καρδιά. τώρα. ναι, Γίνε θα, spectator. θα γίνω, μισό. μπρο, δεν βλέπω το shield μου, δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, παιδιά, μόλις τον τηλεμεταφέρω εδώ πέρα θα τον πολεμήσεις, εντάξει. Έχει silent Πού? sword και εγώ έχω. 3, 2, 1, τηλεμεταφέρω τον Νίκο. Α, μόλις θα την μεταφέρεις. Δεν πειράζει, ήρθα ήρθε εδώ, μόνο. ήρθε εδώ. Κάτσε, ήρθε εδώ. ξεκινάμε. Πήγα να τον Παιδιά, πολεμήσεις, όχι. πήγα να τον πολεμήσεις, είναι πίσω. Μην τον Ρε, όχι τον Ιρέα, Α, ναι, τον Ιρέα, ναι. Τι λέω. Μην πολεμήσεις εσύ. Αριστερό, μετά δεξί. Στην αξία, Ρε, από την μας. αρχή που Ρε, βγάλα. δεν πολεμάς, Νίκο. Ενοχλείτε, γίνετε spectator. Εντάξει. Τώρα. Για όλα. Γίνετε spectator τώρα, ρε. Ενοχλείτε πάρα πολύ. Οκ. Ρε, Νικό, κάτσε εκεί που είσαι. Περίμενε. Γίνομαι κάμεραμαν. Πάντως, ρε φίλε, να σου κάνω μια ερώτηση. Νίκο, Μπρο, τι σοβαρά. κάνεις? Τι κάνεις, Νίκο? Τι κάνετε? Τι κάνετε? Με βαράει, δεν κάνω τίποτα, με Μπρο, τι βαράει. κάνετε? Με Δύο, βαράει, ένα. εγώ τι έκανα, δεν έκανα τίποτα, δεν το βαράω καν. Ρε, τι κάνετε? Μπρο, με Λοιπόν, ωραία, βαράει, ωραία. με Ρε. πάνε 2v1. Μπρο, είσαι Μπρο, οκ. Όχι, δεν μετράει. Ρε, γιατί τον κάνατε 2v1? Μπρο, άλλος με πείσε. Όλος απλά πετάχτηκε από το Μοιραία, πουθενά, γιατί ήμουν ρε, ήδη 3 σοβαρά, hearts. Σοβαρά. Γιατί το έκανες? Ποιο? Μπρο, Γιατί- γούσταρα Μπρο, να Γιατί? ο Νίκος απλά ήρθε και με Μπρο, βάραγε με το γούσταρα. σπαθί και δεν Μπρο, πέτυχε τίποτα γούσταρα για να την το άκρη. κάνεις. Μπρο, Μπρο, δεν γούσταρα ζήσει. να το κάνεις. Ρε, λοιπόν, δεν μετράει αυτό, το ξέρεις έτσι. Ρε, Νίρα, με βαράς, συμπαίκτες είμαστε. Ρε, είσαι νεκρός. Υποτίθεται ότι δεν έπαιζες καν από ένα σημείο και μετά. Κούτσα μου. Ωραία. Έλα έχεις. εδώ, έλα εδώ, Νίκο. Ω, δεν θα το άφηνες. Μπρο, μου δεν θα τα αφήσω έτσι. Τι είναι. Μπρο, με τόσα όσα έχεις πει δεν έχεις πια. Ούτε μπάλες δεν έχεις ρε φίλε για να το πεις αυτό. Μπρο, μου δεν είναι. Ρε μαλάκα, έκανες ένα V1 fight 2 Και ένα σέδο δεν με νοιάζει. Δηλαδή, και επιτίθεσαι σε ένα άτομο που δεν έχει καν σπαθί ενώ. Ω, Μιτζή, τι είναι αυτός. Γιατί υπάρχουν και τρεις γιατί έχουν και τρεις Trident. Βοήθεια, βοήθεια. Οκ, Γιατί λοιπόν, έχουν και τρεις Trident. λοιπόν, ρε, τι κάνουμε τώρα? Μπρο, Ο Νίκος- ισχύει! Ο Νίκος έσπασε τον Τι σκατά! κανόνα. Τι κάνουμε τώρα? Δεν ξέρω, Το αλλά ένα γιατί V1. υπάρχουν τρεις. Γιατί Λοιπόν. είναι και τρεις με Trident. Κοιτάξτε λίγο. Λοιπόν, Ο δόκτορας από το... είναι. Ο δόκτορας από το Captain Sparkles. λοιπόν, Είναι τέσσερις. ακούστε τι θα γίνει, οκ. Αυτό το Λε, match λε, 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 λε. δεν μπορώ να το Λε, λε, δώσω σε λε, κανέναν από λε, τους λε, δυο λε. μας. Οκ, δεν μπορώ να το δώσω σε κανέναν από τους δυο μας επειδή παίχτηκε cheat, οκ. Οπότε η νίκη θα κρυφθεί από το chat στο που θα δει το building competition και θα αποφασίσει ποιος θα νικήσει το building competition. Εσείς Και δηλαδή. πότε θα δούμε τα results. Γιατί εγώ δεν πρόλαβα να κάνω... Ξέρω, θα βάζουμε να το ένα τελειώσω. cooldown λίγες μέρες και μετά λέμε τα results. Νίκο. Μισό, θέλω να κάνω κάτι. Χιχέ, μπε. Χιχέ. Δεν έχω κάνει τέτοιο ρε. Εν τω μεταξύ Είχαμε λίγο. Νηρέα, να σου πω κάτι. Ρε, μα το Θεό, Νίκο, μα το Θεό, ήθελα να κριτάρω τον Νηρέα εκείνο το δευτερόλεπτο, όχι εσένα, δεν ήθελα να σκοτώσω εσένα. και κάπως, Μπρο, ισχύει! Όταν σε βαράω και σου κάνω critical, το κεφάλι μου πηγαίνει στον Άγιο Πέτρο. αυτό ναι. Αυτό μου γινόταν. Κοίτα λίγο, κρύταρε με. Προσπαθήσαν να κάνουν replicate. Μπρο, γιατί! Είναι σαν να κάποιος να μου κάνει τέτοιο ρε. Είναι σαν κάποιος να μου κάνει φυσικοθεραπεία. Ρε, σε βαράω και μου κάνει έτσι το κεφάλι, κοίτα. Ναι, αυτό λέω κι εγώ, μου κάνει έτσι.
Και Γιατί πριν έχω που φαίνεται Trident. πως γυρίσει κάπως έτσι, μου έκανε έτσι, κοίτα. Κοίτα λίγο πως μου έκανε. Μαλάκα, ναι. Μαν το Θεό. Εγώ χτύπησα τον Νίκο κατά λάθος επειδή έπαθα αυτό το animation. Τι εννοείς? Σκοπεύα να σκοτώσω τον Ηραία εκείνο το δεύτερο λεπτό. Μπρο, ισχύει, μου το κάνω ακόμα. Μπρο, άμα σκοτώναμε τον Ηραία θα ήταν καλό. Διονύση, θέλω να σε κάνω ένα 1v1. Μπα. 1v1. Έχει καλή Slipper Shield. Λοιπόν, Εγώ παιδιά, έχω button. Δώσε button. λοιπόν, οκ. Τα ριζόλ. Παιδιά, ήρθε η ώρα να καταστρέψουμε το σερβερ. Ω, Μπρο, περίμενε. είχες κάνει το Εγώ θυμάσαι. δεν καταστρέφω, έχω PS5. Μπρο, Damn! Μπρο, πάντως το πιστεύετε ότι ένα από τα πιο διάσημα stream μου στο YouTube ήταν αυτό, αυτό που ήμασταν εγώ, εσύ, Νίκο και ο Πέτρος, μπρο. Πέτρος, στο σχολείο μου- σκάσε. Και στο σχολείο μου έχει γίνει αυτό ατάκα, ναι. Έχει γίνει ατάκα. Μπρο, μπρο. έχει γίνει viral που Έχει στην αρχή γίνει του viral, live stream ατάκα, και έχω λέει χάσει στον και το Πέτρο, φούτ. λέει στον Πέτρο, Πέτρο σκάσε. Έχει γίνει viral ρε μπρο, στο Μαλάκα, σχολείο έχει μας γίνει αυτό. viral στο το σχολείο. Παιδιά, μου κλείσε ο υπολογιστής για κάποιο λόγο. Ο Μπρο πάτησε κατά λάθος Windows Alt F4. Όχι! Μου έκλεισε μόνος του Μπρο, κάτσε τι. υπολογιστής. Όντως καταλαβαίνω τι εννοείς. Δεν πάτησα Μπρο, Windows άμα Alt 4, πάτησε- μου έκλεισε ο υπολογιστής. Άμα πατήσεις Windows Alt F4 δεν σε κλείνει από Πάτησα το page. Windows. Λοιπόν, Όχι, ξέρω, δεν πάτησα Σου κλείνει όλο Windows, τον μου έκλεισε ο υπολογιστής. λοιπόν, παιδιά, Τι? θα το κλείσουμε. Τότε πώς Anyway, μιλά- Μου Α, ναι. έκλεισε.